αποτελεί παρακαταθήκη όχι μόνο για την οικογένειά του, αλλά και για τον τόπο μας, για την τοπική μας μνήμη, διότι ο συγγραφέας μέσα από το κοζανίτικο ιδίωμα ζωντανεύει, δίνει φωνή στον τόπο, στους ανθρώπους, με έναν τρόπο ιδιαίτερα αυθεντικό και άμεσο. Η έκδοση λοιπόν αυτή που φρόντισε με τόση αγάπη η οικογένειά του δεν είναι μόνο ένα εκδοτικό γεγονός, είναι μια συμβολή στη γλωσσική και πολιτιστική μας ταυτότητα, αλλά και ένας φόρος τιμής στον ίδιο το συγγραφέα, μια πράξη τιμής προς τον ίδιο φυσικά. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιά στην οικογένειά του, ιδιαίτερα την κυρία Φωτεινή Δημάκη, για την εμπιστοσύνη και την πολύ καλή συνεργασία που είχαμε σε όλη αυτή τη διαδικασία. Και να ευχαριστήσω γιατί μας εμπιστεύτηκαν και μοιράστηκαν μαζί μας αυτό το έργο. Να είστε καλά. Ξέρω ότι όλοι όσοι βρισκόμαστε σήμερα εδώ, έχουμε έναν κοινό τόπο, την Κοζάνη, ιδανική και ανάξιοι εραστές της. Η Κοζάνη είναι λοιπόν το θέμα του βιβλίου, μικρά γραφειρά κείμενα γραμμένα με πηγαίο λόγο και χιούμορ από τον Τάκη της Κατίνας. Ο Δημήτρης Βούρκας γεννήθηκε στην Κοζάνη το 1939. Μεγάλωσε και γαλοθυγήθηκε μέσα στις συνθήκες Παγκοσμίου Πολέμου, εξαιτίας του οποίου έμεινε ορφανός από πατέρα. Ακολούθησε ο εμφύλιος και εποχές πολιτικής αστάθειας. Η ταραχώδη αυτή εποχή των πολιτικών, κοινωνικών και οικονομικών γεγονότων και ανακατατάξεων άφησαν τον απόϊχό τους και σε αυτή την ήσυχη επαρχιακή πόλη, στην Κοζάνη. Σαν νέος που έζησε αυτή την εποχή, συμμετείχε σε όλα τα πολιτικά και κοινωνικά δρόμενα της πόλης που τόσο αγάπησε. Φοιτήσε στην εμπορική σχολή της Κοζάνης και κατόπιν στη σχολή εργοδηγών. Εργάστηκε στα αζωτούχα λιπάσματα στην Πτολεμαΐδα και εγκαταστάθηκε στην Αθήνα την περίοδο της Χούντας και της μεταπολίτευσης. Η μεγάλη του αγάπη για το θέατρο και γενικά για τις τέχνες τον όθησαν να αποκτήσει γνώσεις παρακολουθώντας παραστάσεις και σεμινάρια. Το 1983 εγκαταστάθηκε στο Αγρίνιο και προσέφερε πολλά στα πολιτιστικά δρόμενα της πόλης. Διετέλεσε μέλος της Καλλιτεχνικής Επιτροπής του ΒΠΔ, υπήρξε συνειδητής της κινηματογραφικής λέσχης και έκανε σπουδαίες ραδιοφωνικές παραγωγές στους τοπικούς ραδιοφωνικούς σταθμούς με εκπομπές όπως η Παρένθεση, ο Παλιός Φωνόγραφος και εκπομπές για την κλασική μουσική και το θέατρο. Απεβίωσε τον Απρίλιο του 2024. Από τα χρόνια της κατοχής μέχρι τα χρόνια του κορονοϊού και από τα κουμάσια του Περιστεράιδων μέχρι τον αλγόριθμο του Φάτσαπλου, το βιβλίο είναι γεμάτο πρόσωπα, συνήθειες και τοπία που χαρακτηρίζουν την ιδιοτυπία της κοζανίτικης παρουσίας στην περιοχή ανά τους αιώνες. Αποσπάσματα από το κείμενο του βιβλίου θα διαβάσει ο ειδήμων των Φανών και των Βουνών ο Θόδωρος Λάτας. Λίγα λόγια ζητήσαμε επίσης να πούν ο Γιάννης Ενδεσιώτης, αρχαιολόγος και αρθογράφος, καθώς και ο λεξικογράφος και διαλεκτολόγος και ο Χριστόδουλος Χριστοδούλου. Άιντε, τα λέμε. Ο αδερφός της μάνος μου, ο Μίτσιος Μπιλιώνης Κακάλας του Παρατσούκ, παντρεύτηκε και ζούσε στο Κουτζάματι, Βατηρό. Η μάνα μου και εγώ πηγαινοερχόμασταν πολύ τακτικά στο χωριό, εγώ δεν έμεινα και μερικές φορές και αρκετές μέρες. Ο Μίτσιος πηγαινοερχόταν τακτικά στην Κόζεν, αντάμαμε του Γαϊδουράκη για το παζάρι. Μια από αυτές τις μέρες γυρνούσαμε από το χωριό του Μπάρμπας, η μάνα και εγώ πολύ μικρός. Πήραμε τον ανήφορο και όταν έφτασαμε στο ίσιο μας, στο ψηλότερο σημείο που αρχινούσαν οι στροφές για τον κατήφορο στην Αϊκαράλαμπο, δεν υπήρχε τότε. Υπήρχε μόνο και ένα μικρό χτισμένο εικόνισμα, ο δρόμος ήταν γεμάτος κουτουμένος, δεξιά και αριστερά, ο καιρός ήταν καλός, έκαμνε κρύο, αλλά δεν υπήρχαν χιόνια. Η μάνα με έκανε κάτω στο παλτό για να μην βλέπω κάρα, όρτωνα τους κουτουμένοι. Την ίδια εποχή, λίγο αργότερα, σκότωσαν τον αδερφό της μάνας για αντίπεινα για τον Γερμανό Αυστριακό γιατρό που σκότωσαν οι αντάρτες ανάμεσα Καλλιόμπας και Καρεάνη. Καλλιόμπας, Καλαμιά, Καρεάνη. Όταν πήγε ο Μπάρμπας να πάρει τη σουρό του αδερφού από τον τόπο που τον σκότωσαν, βρήκε το ένα του σκυλί από τα δυο δίπλα στη σουρό να κάθεται.
Όταν μετά ξαναγύρισε για να ανάψει ένα κερί, του σκλή ήταν εκεί. Βλέποντας όμως προσεκτικότερα από την πρώτη φορά και μετά από την αναστάτωση το ένα μάτι του σκοτωμένου να βρίσκεται στο χώμα. Η ρηπή των φωνιάδων τον πήρε στο κεφάλι, το δε σκυλί από τότε δεν ξαναγύρισε στο σπίτι, χάθηκε. Θυμάμαι τα 17 άσπρα φέρετα μπροστά από το σπίτι Μίτσου στο χωριό από τα παλαιοκάρια για να ξεκινήσουν όλα αντάμα για τον Άγιο Βαρθολομαίο, μικροταφείο Βατερού. Όπου βλέπω αυτοκίνητο με ταμπέλες που αρχινούν από ΚΖ να ακολουθούν τα συμπαραματηρούμενα, ρωτάω τον οδηγό αν είναι ψωβία. Σήμερα εδώ στον Νικόλα Τσιριψού βλέπω ένα αυτοκίνητο με ταμπέλα ΚΖ παρκαρισμένο. Πάρκαρα δίπλα και εκείνη τη στιγμή να έχει ο οδηγός. Αμέσως τον ρωτάω, ψωβία, όχι με απαντάει, που μου το Λιμαΐδα. Εννοούσα γενικότερα τον νόμο. Τι να τον πω εγώ, ηχτές στη Χρυσή Αυγή παρκάρω αυτοκίνητο με ταμπέλες ΚΖ, παρκάρω κι εγώ δίπλα, τυχαίο παρκάρω. Κατηδέει και τον ρωτάω, Σουρδία, ναι με απαντάει. Είσαι από πού, Κουζενιώτης είμαι κι εγώ. Δεν βλέπω Κουζενιώτης πινακίδες, λείπω από χρόνια που γκόζει. Εγώ κάθομαι σκούρκα, αλλά κατάγομαι από τα τρίκα. Είπα να του πω, κατάλαβα, αλλά σκύρκα πλέον σκούρκα. Και τα παιδιά που γεννήθηκαν από Κουζενιώτη γονείς, πού να αναστρέφει τώρα του γκύρλεκα για να πούν σκύρκα. Λοιπόν, να ευχαριστήσω και εγώ με την σειρά μου, τη Φωτεινή, όλους σας που είστε εδώ, τις συνομιλήτες και τους συνομιλητές. Όχι τυχαία, έτσι, για να μην ξεκινήσουμε έτσι, συναισθηματικά δυνατά, επιλέξαμε το δεύτερο κείμενο να είναι από τον Ειδηξό, γιατί με κάποιο τρόπο με συνδέει με τον Δημήτρη. Και γενικά η Ειδηξός έχει έτσι μια ιδιαίτερη σχέση με την πόλη μας, ειδικά τις προηγούμενες δεκαετίες. Είναι γνωστό ότι ήταν ένας τόπος αναψυχής και διακοπών για τους κοδωνίτες και όσο περνάει ο καιρός και όσο το ψάχνει κανείς μαθαίνει και καινούργια πράγματα, όπως για παράδειγμα πρόσφατα σε μια γαστρονομική εκπομπή που είδαμε νομίζω οι περισσότεροι, πανελλαδικής εμβέλειας, μάθαμε ένα μυστικό που ήταν μετασφράγιστα έτσι κλειστό. Ο Γιώργος ο Βαμβακάς είπε ότι αυτή η περίφημη πυρότητα είναι μια συνταγή που έφερε ένα μικρό γονί του από την Ειδηξό. Άρα η Ειδηξός είναι παντού. Έτσι λοιπόν, όσον αφορά στο Δημήτρη, είχαμε αναπτύξει μια αρχικά διαδικτυακή φιλία, ακολουθώντας τις αναπτύσσεις των οποίες ήταν στο βιβλίο, το οποίο μας ενδιαφέρει όλους όσοι ασχολούμαστε έστω και λίγο με το θέμα. Δεν ήταν μόνο το ιδίωμα στο οποίο ήταν τόσο πολύ καλός, ήταν και τα θέματα τα οποία επέλεγε. Τέλος πάντων, στην Ειδηξό λοιπόν τυχαία ήταν μία από τις λίγες και δυστυχώς η τελευταία μας διαζώσεις συνάντηση. Εκεί είπαμε αρκετά και εκεί δώσαμε και ένα ραντεβού για την Κοζάνη, το οποίο δυστυχώς δεν καταφέραμε να το κάνουμε. Δεν περίμενα ότι θα είναι κάπως έτσι. Αυτή είναι η μία πλευρά του νομίσματος. Από την άλλη όμως είναι πολύ θετικό πως βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να μιλήσουμε για αυτό το πολύ σημαντικό κατά την ταπεινή μου άποψη έργο. Για αυτή την έκδοση λοιπόν του βιβλίου ήμουν και εγώ ένας από τους πολλούς που το είχαμε συζητήσει. Το πόσο σημαντικό λοιπόν θα ήταν να μαζευτούν αυτά τα κείμενα, διότι υπήρξε η δημοσίευσή του στο Κοζανιτολόγιο, που εκεί ήταν κάτι περισσότερο από μια απλή δημοσίευση, είχαν και μια ειδικότερη επεξεργασία. Ωστόσο ήταν ένας αρκετά δραστήριος χρήστης του διαδικτύου και ήταν αρκετά ενεργός και έκανε πιο πλούσια τη διαδικτυακή μας ζωή.
Όσον αφορά λοιπόν αυτό το οποίο συζητήσαμε εκεί πέρα, στο Φάτσα Μπλουκ, όπως το γράφει και στο βιβλίο του και στις αναρτήσεις του, συζητήσαμε για κάποια πράγματα τα οποία είδαμε ότι ήταν αμοιβαία, ήταν κοινά και του είχε κάνει και λίγο εντύπωση το γεγονός ότι ενώ είχαμε μια ηλικιακή διαφορά, τελικά οι γενιές δεν καθορίζονται και δεν χωρίζονται μόνο από τις ηλικίες, έχουν να κάνουν και με τα βιώματα, με τις προλαμβάνουσες, με την ηλικία των ανθρώπων που ξεμεγαλώνουν. Τώρα, όσον αφορά στην γραφή, όχι μόνο από τη σκοπιά του βιώματος, γενικότερα ήταν μια γραφή η οποία φαίνεται και στο βιβλίο, ήταν μια εύκολη, γρήγορη, λέει πάρα πολύ όμορφα. Και φυσικά, εγώ δεν είμαι φυσικός ομιλητής, όπως δυστυχώς και πολλοί από εμάς που είμαστε εδώ, αλλά αν μου επιτραπεί ο όρος, είμαστε με κάποιο τρόπο φυσικοί ακροατές. Σε μια κουβέντα που είχαμε και με τον Χριστόβουλο, με αφορμή και τη σημερινή εκδήλωση, διαπίστωσα και εγώ, όπως το διαπιστώσατε και εσείς, ότι μπορούμε να ξεχωρίσουμε μια λέξη όταν δεν είναι σωστή, αλλά μάλλον δεν μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε σωστά. Οπότε η δουλειά που γίνεται πάνω σε αυτό νομίζω ότι θα μας βοηθήσει να έρθουμε και πάλι σε επαφή με το ιδίωμα, αλλά και να εντοπίσουμε αυτή τη θολή περιοχή μεταξύ μνήμης και ηλίθειας, γιατί πολλοί από τους φυσικούς ομιλητές που ήταν δίπλα μας στη ζωή μας δεν υπάρχουν πια, και ό,τι μπορέσουμε να περισσώσουμε να το ανακαλέσουμε. Τώρα, όσον αφορά για το έργο και για αυτή την αβίαστη ροή, που κυλάει έτσι όπως είναι αγγλικά, μας υπενθυμίζει αυτές τις λέξεις και μας υπενθυμίζει και τις ιστορίες που ακούσαμε και παλιότερα, και δεν είναι όλες ευχάριστες, αλλά με έναν νοσταλγικό τρόπο, που δεν είναι όμως απαραίτητα μελαγχολικός, παρότι θα έχει κάθε λόγο να το κάνει αυτό. Αυτό δείχνει και μια στάση ζωής, νομίζω. Δείχνει και μια καλλιέργεια, δείχνει έναν άνθρωπο ο οποίος με έναν πολύ δημιουργικό τρόπο κατάφερε να καταθέσει όσα κατέθεσε. Λειτουργήσε μεθοδικά. Νομίζω ότι η τελείωση υπάρχει σε αυτό το βιβλίο. Ο πρώτος τρόπος ήταν η έκθεση και η ανάστηση και η δημοσιοποίηση αυτών των δεδομένων, αλλά δεν έμενε, όπως βλέπουμε διαβάζοντας αυτό το βιβλίο, δεν έμενε μόνο σε αυτό. Ήταν σε ένα συνεχή διάλογο, έψαχνε για να τεκμηριώσει και για να δει αν αυτά τα οποία γράφει είναι ακριβώς σωστά. Ερχόταν σε επικοινωνία με ανθρώπους που είχαν βιώσει και αυτοί τα ιστορικά γεγονότα τα οποία ήθελε να περιγράψει, και νομίζω ότι το έκανε και αποπλεξάριστα και φαίνεται αυτό και στο βιβλίο. Και πάντα διατρέχει όλη αυτή η διαδικασία και αυτό το χιούμορ, το κοζανίτικο, το οποίο, πάση περιπτώσει, δεν νομίζω ότι είναι η λέξη χιούμορ καλή για να περιγράψει αυτό το οποίο συμβαίνει με τα κοζανίτικα, με τον αυτοσαρκασμό, με αυτή την κατάσταση. Θα μπορούσαμε να πούμε πως το βιβλίο αυτό έχει μια μεγάλη, είναι σημαντικό, έχει την δική του χρησιμότητα, μας δίνει σημαντικά γεγονότα από την ιστορία της πόλης, η οποία δεν καθόρισε μόνο την ζωή τη δική του, αλλά και το μέλλον της Κοζάνης. Αυτό, όσον αφορά στην ταυτότητα του βιβλίου, είναι μια σχέση συνεχής του Δημήτρη με το διάβασμα και με τη σχέση που είχε με τις τέχνες. Ένα ανήσυχο πνεύμα που δεν δίσταζε να μιλήσει αφιλικάριστα, χωρίς να υπολογίζει πάντα τις συνέπειες όσον αφορά στην εκπαιδευτική του δραστηριότητα. Μάλιστα, θυμάμαι μια κουβέντα που είχαμε κάνει και το συζητήσαμε και στη συνάντησή μας, έτσι με αφορμή την οργάνωση της σημερινής εκδήλωσης. Υπήρξε μια συζήτηση σχετικά με το κατά πόσο πλέον είναι χρήσιμη η χρήση του βιώματος στη σύγχρονη εποχή στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Σχολιάσαμε λοιπόν μαζί με τον Δημήτρη μια ανάρτηση η οποία μάλλον τον είχε στεναχωρήσει και εκείνον και εμένα, που και εγώ παλεύω μερικές φορές για τους δικούς μου λόγους, με έναν τρόπο που δεν είναι και πολύ σωστό σε σχόλια, ξέρεις, να χρησιμοποιώ τα κοζανίτικα. Υπήρξε λοιπόν μια κριτική και ο Δημήτρης αποκάθισε και επεξεργάστηκε
όλη αυτή την κριτική, μου απάντησε, μου έδωσε την απάντηση σχετικά με αυτή την κριτική για το πώς την βίωσε, απόλυτα επιστημονικά, απόλυτα τεκμηριωμένα, κοινωνικτικά. Αυτό ήταν το μήνυμα. Και νομίζω ότι αυτό είναι που χαρακτηρίζει και τη δυναμική που έχει η χρήση του ιδιώματος και τον τρόπο με τον οποίο ενθάρρυνε τους άλλους ανθρώπους να γράψουν. Μου έλεγε, γράψε αυτό που νομίζεις, γράψε το όπως νομίζεις, και ας είναι και λάθος. Ας σε κρίνουμε, μπορεί να μάθεις κάτι περισσότερο από αυτό και να σου μείνει. Σαν άνθρωπος φάνηκε ότι πορεύτηκε με αξίες. Ότι είναι κοινωνός των αξιών μιας Κοζάνης που δυστυχώς χάνεται. Και δεν το λέω ούτε έτσι μελαγχολικά, επειδή η σημερινή εκδήλωση είναι και ένα είδος νοημοσύνη. Δεν έχω κάποια ιδεολογία, ούτε ανήκω στους ανθρώπους που μιλάνε για τάξεις και τους ανθρώπους, όμως μπορούμε να πούμε ότι όσοι ζήσαμε τις προηγούμενες δεκαετίες και γνωρίσαμε ανθρώπους, υπήρξε μια καλή Κοζάνη, μια καλή κοινωνία της Κοζάνης, και συγχωρέστε με έτσι το θέτω. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό που λέμε καλή κοινωνία στη σύγχρονη εποχή. Δεν έχει να κάνει δηλαδή με ταξικά πρόσωπα, δεν έχει να κάνει με τον πλούτο, δεν έχει να κάνει με τίποτα από όλα αυτά. Η καλή Κοζάνη, έτσι όπως τη βίωσα εγώ μέσα από τη γειτονιά μου, μέσα από την οικογένειά μου, μέσα από τους φίλους των δικών μου ανθρώπων, ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν μια καλή διάθεση, είχαν αγάπη για το ωραίο, που είχαν ξεπεράσει τις δυσκολίες και που όλο αυτό το πράγμα δημιουργούσε μια συνθήκη για να γίνει η πόλη καλύτερη. Ίσως μέσα σε όλο αυτό να υπήρξαν και κάποια έτσι μικρά στοιχεία τα οποία είχαν επιβιώσει από τις παλιότερες και ένδοξες εποχές της πόλης, η οποία γνωρίζουμε από την ιστορία της ότι ήταν μια πόλη των γραμμάτων και βρισκόμαστε σε ένα κτίριο που το υποστηρίζει όλο αυτό. Ωστόσο, ο Δημήτρης με την ευγένειά του, με τους τρόπους του, με την αντίληψή του, εξέφραζε αυτό το οποίο πραγματικά θα μας λείψει και το οποίο τώρα που βιώνουμε μια δύσκολη περίοδο, η οποία καθορίζεται φυσικά από την οικονομική συγκυρία, νομίζω ότι είναι κάτι στο οποίο θα πρέπει να ανατρέξουμε, να συγκροτηθούμε, να στηριχθούμε στην ταυτότητά μας για να μπορέσουμε να κάνουμε ένα βήμα μπροστά. Γιατί η Κοζάνη μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα, ειδικά με τους νέους ανθρώπους, οι οποίοι θα βοηθηθούν πάρα πολύ από έργα σαν αυτά του Δημήτρη Βούλια, στα οποία μπορούμε να ανατρέχουμε και να συνεχίσουμε. Νομίζω ότι μίλησα πολύ. Θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω τον Δημήτρη, να ευχαριστήσω όλους εσάς, τους συγγενείς και τους φίλους του που βρέθηκαν εδώ, να απολαύσουμε αυτό το βιβλίο, να του δώσουμε τη θέση που αξίζει. Εγώ αισθάνομαι ότι δεν μπορώ να το διαβάσω μόνο μια φορά. Θα με συντροφεύει. Καλή συνέχεια στην εκδήλωση. Σας ευχαριστώ πολύ. Αν σας έλειψε, είναι πάλι κοντά σας. Η Σκύρκα ήταν ο μαχαλάς με τις παραπάνω που είχαν περιστέρια. Ήταν και ο μαχαλάς τα Ελεμίτ, η Γητιά, η Ανάγκια, τα Μπουτανάθκα, τα Λόνια, τα Γιούτκα, του Κυρμαριό, η Τζαμάρα. Όλοι οι κόζοι δεν έφτανε μόνο γι' αυτό. Είχαν οι περιστηράιδες και κοίτς Νταβέρνα. Νταβέρνα Θανάσης Σταδαμούλα. Γυρός περιστηράιδες και αυτός. Σδαβέρνα δεν άκουσε άλλα μασλάτια, εξών από αυτά που είχαν σχέση με τα περιστέρια, όλοι λέγαν για τα περιστέρια και πώς τα κατέβαζαν για να μην τσακώσει κανένα του ΣΕΗ, πώς ο τάδι τσάκουσε ένα περιστέρι και δεν στο δει πίσω και ένα σουρό περιστηράκι στο ρίζ. Σκαλμούσαν λίγο του χαβάι φαντάρ που έβρισκαν καλοί μιζέρες και καλό κρασί, αλλά και φνό μαγαζί ήταν. Βλέπει κοντά στο στρατόπεδο και συνέξουδο κόνοντας Νταβέρνα να μην τις βρίσκουν και οι σατζίδες, αλλά και αυτοί πολλές φορές κάθονταν για κάνα ποτήρι και μιζένια. Ο δεύτερος ξάδερφος μου Καλιάκος από τα Μπουτανάθκα,
Τον ανάφεραν πολλές φορές στα μπαλίτικα και σιωβίτικα, εκτός που ήταν φανατικός ποδοσφαιρόφιλος, έπαιζε και μπάλα στην Ελπίδα, ήταν και γερός περιστεράς. Είχε πολλά περιστέρια και είχε το κομμάτι στον Ουγγρό πολύ τσελιστημένο και καθαρό. Εγώ πάει να πουλήσει συχνά στους σπίτες, γιατί κάθονταν εκεί και η θιά Μιγίτσα και κάθε φορά που πάει να κουνούμουσε και κάνα τάλερο για το σινεμά. Πολλές φορές πήγαινε να σκόνει τα περιστέρια του Χαλιάκος και κάθομαι και τα χάρια του ρωτούσα βέβαια να μάθω γιατί με άριζα η τόλας, αλλά όχι να ασχοληθώ και αρχινούσε ολόκληρο μάθημα για τα περιστέρια. Αρρώστια. Λαυσνά είναι όλα τα περιστέρια που έχουν όλοι οι περιστηράιδες και δεν τα ξεχωρίζουν από το χρώμα της. Τα Σαγγέλκα λέει όλα τα μονόχρωμα περιστέρια, τα μαύρα τα λέει καράθια, τσινίφκα τα γκρίζα και τα άσπρα. Αυτά που βλέπεις με κοντό σουρούι δεν πετούν και πολύ ψηλά, είναι τα σφιντόνια. Τα μπαρμπούνια είναι αυτά που τα βρίσκουμε και σε πλατείες, είναι οι μπουσκιάιδες, τα σκέτα στα χτιά είναι τα σαγγέλκα, τσινίφκα είναι τα γκρίζα, αλλά και αυτά μηνάς πνουρά και αυτά είναι τσινίφκα. Σουλούπα είναι αυτά με ένα κατουνμένο γκρι και άσπρο χρώμα, καρακάξαδα είναι τα μαύρα, με άσπρο νουρά και φτερά, τσαπάρκα τα σταχιά με άσπρα φτερά και νουρά. Καραμπέρκα τα γκρίζα με άσπρα φτερά, αλατζάρκα τα πολύχρωμα, λαδάφκα με το λαδί χρώμα, τσινάλκα με άσπρο κεφάλι και λίγο στο λιμό σαν γραβάτα, σιντιούτκα είναι τα τσοκουλατιά, τσαπάρκα είναι αυτά με μπαρδαλί νουρά και άλλα με άσπρες πέγγες στο λιμό. Είναι και τα κυψένια. Όταν ξανά πάει τον ρωτούσα πάλι πώς λέει αυτό του γκρίζου, με απαντούσε δεν είπα τσινίtkου. Από τότε δεν μου ξαναρώτησα. Αυτός τα ήξερε από όξω και να κατουτά. Εγώ πού να τα μάθω μια και όξω. Τα άμαθα σιγά σιγά σαν να κύμα και περιστράεις. Αυτός που τα αγάπησε πολύ και τα έβαλε και συνταράτσα ήταν ο ξάδερος του Μανώλαξ της Γίτσας, άρρωστος με το βασάρι, ποδοσφαιρικός και αθλητικός σύλλογος, άρρωστος και με τα περιστέρια, πολύ καλό παιδί, αλλά μας έφυγε νωρίς. Ένας περίπατος του κέντρου της πόλης. Λίγο το μικρόφωνο κοντά εδώ τώρα. Δεν τα βλέπω ρε. Σκύψε αυτό. Πάει προς το παρακάτω. Ναι. Για πού πρέπει να ρίξει χαραятка? Όχι χαραятка, 9 είναι η ώρα. Θα παίρνουν να πιω καφέ στο Θανασούλη. Μπα, πώς και έτσι. Μη είπεν από υπέρσι να περάσω καμιά φορά. Λέω να παίρνω σήμερα. Για ένα χρόνο τώρα το να το κύρκεις. Εμπόκιμα, σάμα κάθε μέση ένα τόνο σηκώζε, αφού του χαλέψει τόσο πολύ, τράβα τώρα. Να κάνω κι εγώ κάνα κοσμέ. Ξεκίνησα κι εγώ να κατηγορίζω τους δρόμους της Νεάπολης, του ξενοδοχείου, κάθε μέση στην περιοχή του Μισοκουνίου. Πώς γιόμουσαν σπίτια αυτήν η περιοχή. Εγώ θυμούμαι όλο κουράφια, τώρα γίνηνα γνώρισα. Πέρασα και από το σπίτι Γιώργιο. Κάθε φορά περνώ από εκεί, γιατί ακόμη έτσι που είναι τώρα, ήταν να θυμίσει εκείνη την εποχή, δεν υπάρχει σήμερα, ήταν ένα από τα λίγα σπίτια της περιοχής, γύρω αντέ, την Παλαμέση και στη μέση ένας διάδρομος και στο βάθος του σπίτι ανέβαινες λίγα στο παλοπάκι. Θυμούμαι κάθε φορά του γάμου της πιάσιμη της κατίνας με την κοιτούλα, τι γλέντι ήταν αυτό ράπη. Κράτησε μέχρι το πρωί και τα έλεγα δεν σταμάτησαν τύπου όλο το βράδυ. Πριν 50 χρόνια. Τώρα δίνουμε το λόγο στον Χριστόφυλλο.
ευχαριστούμε που μας τιμήσετε με την παρουσία σας σε αυτό το ιδιαίτερο βιβλίο. Καταρχάς θα ήθελα να σας πω και πολλοί γνωρίσαμε τον κύριο Δημήτρη μέσα από το ίντερνετ και εγώ τα και μέσα από τα κείμενά του. Δεν είμαι σίγουρος πώς ξέρετε ότι είχε ένα ψευδόνυμο. Παπουλίδης. Ήταν φανατικός Πανιώνης. Από Καλαστέρη. Αυτό ήταν το ποδοσφαιρικό. Αλλά υπήρχε και το λογοτεχνικό, ο οποίος ήταν ο Κυρμίκας Ελίμιος. Ναι. Κυρμίκας. Μίκας του Ελίμιος. Ακριβώς. Λοιπόν, εγώ θα σας πω λίγο πιο σχετικά με τη γλώσσα θα ήθελα να σας πω μερικά πράγματα, γιατί είναι ιδιαίτερη. Καταρχάς, ξέρουμε ότι τα ονομάζουμε καζανίτικα. Είναι όμως μια μεικτή γλώσσα. Και αυτό αναγκαστήκα, γιατί οι συγγραφείς είναι φύση, δηλαδή και ο κύριος Δημήτρης ήταν μορφωμένος άνθρωπος. Αλλά σε ποια γλώσσα μορφώθηκε? Στη γλώσσα που μορφώνομαστε όλοι. Στην κοινή νεοελληνική. Οπότε μοιραία, μέσα στα αυτά τα κείμενα, είναι τα στοιχεία της σκηνής με τα κοζανίτικα. Ένα παράδειγμα, το αρχίζω στα κοζανίτικα λέγεται χυρνό. Όμως πολλοί το αναφέρουν σαν αρχινό. Και είναι χαρακτηριστικό είναι ένα φαινόμενο που το έχει εδώ και καμιά 30 χρόνια πίσω, το έχει αναφέρει ο αείμνηστος Βασίλης Φόρες. Στα ελληνιακά. Είναι κάποιες μέρες τώρα που καθώς έπαιρνα τον καφέ μου σε ένα εξοχικό κέντρο στη Θεσσαλονίκη, βλέπω να έρχεται προς το μέρος μου, μισός χαμογελαστός, μισός απειλητικός και ορμητικός, ο συμπατριώτης μας και φίλος από τα Παμπάλαια, ο Μανώλης Τικότσης Καραγκούνη. Κατά κόσμον, μαθηματικός τριανταφύλλο Εμμανουήλ του Κωνσταντίνου. Και ενώ είχα σηκωθεί να τον δεκτώ στο τραπέζι μου, είχαμε να ειδωθούμε πάνω από 40 χρόνια, τον ακούω να μου λέει, χαμογελώντας πάντοτε, όμως με αυστηρό ύφος. Δεν μιλάει σαραδάσκαλα. Έτσι λέει σηκώζε, όπως του γράφτης. Αρχίντζε να πέφτει μια βροχή. Αρχίντζε λέμε, ή χύρσε. Έλα να σε φιλήσω τώρα. Περνούσα από τη μια έκπληξη στην άλλη. Δεν πρόφτασα ούτε να ψελίσω μια δικαιολογία. Ο φίλος συμπατριώτης όμως ήταν βιαστικός και έτσι μου μένει να απολογηθώ τώρα σε εσάς και χωρίς περιστροφές να πω ότι δεν θεωρώ τα οποιοδήποτε ιδιωματικά κείμενα, γραμμένα κείμενά μου υλικό για έρευνα του γλωσσικού ιδιώματος της Κοζάνης. Αν θέλετε, τα αποκηρύσω επίσημα. Παρατηρούμε λοιπόν ότι ο κύριος Βασίλης Φόρης αναγνωρίζει ένα λάθος. Τι λάθος έκανε? Έβαλε μια μη κοζανίτικη λέξη μέσα στα κοζανίτικα. Και το ίδιο κάνει και ο Κυρμίκας, ο Ελίμιος. Το ξεκινό λέγεται κοινό στα κοζανίτικα και ο Κυρμίκας χρησιμοποιεί και τα δύο, επιβεβαιώνοντας ότι χρησιμοποιεί τη μεικτή πραγματικότητα, τη γλωσσική πραγματικότητα, δηλαδή την παράλληλη χρήση των δύο κωδίκων. Και εδώ πέρα ερχόμαστε στο ρόλο της επιστήμης, της γλωσσολογίας και ειδικά στον κλάδο της διαλεκτολογίας, της οποίας ο ρόλος είναι η καταγραφή του ιδιώματος. Πρέπει να καταγράψει την τοπιολαγιά όπως πραγματικά χρησιμοποιούνταν. Ως σύστημα. Πρέπει να καταγραφεί ως σύστημα για να αναδειχθούν οι ιδιαιτερότητες της ελληνικής γλώσσας όπως μιλιόταν στην Κοζάνη. Γιατί ελληνικά μιλιόταν, παρότι κάποιοι δεν τους αρέσει. Λοιπόν, αυτό όμως πρέπει να γίνει με τις μεθόδους της αρχαιολογίας. Πρέπει να τις ανασύρουμε και ο Γιάννης μπορεί να σας τις περιγράψει καλύτερα. Βγάζεις από το χώμα το έβριμα, το καθαρίζεις και προσπαθείς να δώσεις την καλύτερη δυνατή ερμηνεία, ώστε όλοι να το γνωρίσουν έτσι όπως είναι.
Η αρχαιολογική σκαπάνη δηλαδή είναι ο τυπογράφος διορθωτής που προσπαθεί να ξετρυπώσει ανάμεσα από τις γραμμές τον δαίμονα του τυπογραφείου. Έχουμε στη σελίδα 18, έχουμε μια λέξη που γράφεται ποστιβάμι, με όμικρον. Ναι. Μπορεί να μαντέψει κάποιος ποια είναι αυτή η λέξη. Στην ίδια σελίδα τη γράφει σωστά, τη γράφει πιστιβάμι. Γιατί συμβαίνει όμως αυτό? Γιατί το γιώτα με το όμικρον βρίσκονται δίπλα. Και είναι πολύ συνηθισμένο τυπογραφικό λάθος. Όπως και το ρο με το τάφ. Έτσι ο Επιτένης ήθελε να γράψει παρέα και γράψε πατέρα. Δεν έγινε τότε. Λοιπόν, από εκεί και πέρα έχουμε και πώς χρησιμοποιείται σαν τεκμήριο. Ξέρουμε ότι ένα χαρακτηριστικό είναι ότι στα κοζανίτικα πολλοί μπερδεύουν. Δεν ξέρουν πώς λέγεται μια βασική λέξη. Το δάχτυλο. Πώς λέγεται στα κοζανίτικα? Συγχαρητήρια, λάθος. Κι όμως, το δαχτυλίδι είναι δαχτυλίδι. Η δαχτυλίδρα είναι δαχτυλίδρα. Αλλά το δάχτυλο είναι δάχτυλο. Και αυτό έχει σχέση με τη θέση του τόνου. Δάκλο είναι σε άλλα ιδιώματα. Στα κοζανίτικα είναι δάχτυλο. Μπορεί να είναι όσο περίεργο και αν φαίνεται. Έχετε δίκιο που μπερδεύεστε. Γιατί σου λέει δάχτυλο. Αφού είναι δαχτυλίδι, γιατί δεν είναι και δάχτυλο. Εδώ πέρα βλέπουμε το ρόλο του τόνου. Όταν βρίσκεται πριν από το «η», αυτό δεν φεύγει και παραμένει δάχτυλο. Όταν όμως ακολουθεί, το δαχτυλίδι γίνεται δαχτυλίδι και μετά δαχτυλίδι. Αυτά είναι ψηλά γράμματα βέβαια για τον ειδικό, για τον επιστήμονα όμως είναι κέρια λεπτομέρεια που πρέπει να αναδειχθεί. Αυτά δεν θα ήθελα να σας κουράσω άλλο. Ο κύριος Δημήτρης ήταν πολύ γλυκός άνθρωπος, γεμάτος και σου μετέφερε το κλίμα της Κοζάνης μέσα από τα μάτια του, την νοσταλγική ματιά. Τα συνδύαζε βέβαια και με τα τραγούδια που ήταν γνώστης. Και εδώ νομίζω η κυρία Φωτηρία θα πρέπει να μας πει δύο λόγια. Θα συνεχίσουμε με ένα ακόμη απόσπασμα. Μας λέει τη σελίδα για να παρακολουθούμε. 97. Είπα κι εγώ μιάβρος να τηλεφωνήσω του φίλου του Νιάκου, μπας ήξερε και θυμούνταν τίποτα σατός για αυτά που ήθελα να γράψω, αλλά και από εκεί κάνει τίποτας. Έλα Ρανιάκου, και φτιάνεις. Χρόνια πολλά και για του γιορτής, χρόνια πολλά και για τις γιορτές που απέρασαν και καλή χρονιά η υγεία. Μπα, πώς και έτσι με δημήτρησαι, ρε. Ήθελα να σε ρωτήσω καμόσα πράγματα και είπα, μη θυμάσαι κάτι εσύ. Τι πράγματα ρε θέλεις να με ρωτήσεις? Θέλω να σε ρωτήσω αν θυμάσαι πότε κάηκε του τρίγωνου μπροστά από το σινεμά Τιτάνι. Είσαι με τα καλά σαρα ή σιούτσες. Δεν σιούτς ακόμα, αλλά ούτε έχω σκοπό να σουρδίσω. Εκεί με κι αυτά έχουμε ραδιάει. Μάλλον για εκεί παέμεις. Όλα εγώ δεν θυμούμαι τι έφαγα εχθές και τα θυμτώ πράγματα που γίνηκαν τους 40 τόσου από τότε που βγήκαν οι λάσπες. Καλά Ρανιάκου, χάρηκα που σε άξα και πήγα να τον κλείσω. Αλλά δεν βαστάθηκα και τον λέω κι εγώ. Άξινια, άμα θυμηθείς τι έφαγες εχθές, τηλεφώνησε για να μην έχω και τρανό καηλέδες.
Δεν ξέρω αν πέρασε καμιά φορά, ήταν ένα αυτοκίνητο ΚΖ, να μην το διαβάζουμε. Του παίρνω που λέει το αυτοκίνητο από πίσω και βλέπω στρίβει για το μισολόγιο, αλλά σταματάει σε ένα περίπτωμα. Εγώ από πίσω. Κατηβαίνει ο οδηγός και τι να ειδώ. Τον Κωνσταντούλη. Τον Κωνσταντούλη που μου φωνάζει, με κοιτάει περίεργα και τρόμαξε να με γνωρίσει. Τάκι ήσυχα, τρόμαξα να σε γνωρίσω. Έχω και πολλά χρόνια να σε δω. Μη είχαν πει ότι είσαι στα Γρίνη. Ναι, εκεί με, αλλά επειδή με έπιασε η μέση, κατηβαίνω στην Τουρλίδα, εδώ στο Μισολόγιο, που έχει στη θάλασσα και κάνουν μπάνιο. Πάρουν και με πειράσουν. Κάτι καραοί έρχονται από το σπίτι μου για να πάμε αντάμω στο σχολείο, αλλά εγώ καθυστερούσα κανένα 2 λεπτά, ώσπου να πάμε παπάρα με τον Τραχανά και του είχα βάρος που με περίμενε. Κάτι πήρε του μάτι μου, λέει ο Κωνσταντούλης, για αυτά που έγραψες και δεν συμφωνώ τίποτα. Είσαι κι εσύ στο φάτσα μπλούκερα, σιγά μην είμαι κι εγώ σε αυτά τα κασμέρια. Η κόρη μου είναι και επειδή είδε το όνομα σου με ρώτησε αν σου ξέρω και μ' είπε να διαβάσω αυτά τα κασμέρια που έγραψε. Τα διάβασα, βέβαια τα διάβασα. Και δεν συμφωνώ τίποτα. Τα βάλσουμε του φιόν και με κυβέρνηση του χώρα που θα ανασούλσει. Τα είπε και εγώ τα έγραψα. Βέβαια, το σχόλιο και η κυβέρνηση ήταν κόμμα. Και να ειδήσει επειδή έγραψα για αυτά τα πράγματα, δεν έβαλε το κείμενο του Χριστόδουλος στη σελίδα στο Κοζανιτολόγιο. Γιατί άμα αρχινήσουμε να γράφουμε τέτοια, σου μόνο δεν θα. Αλλά τόση ώρα που τα λέμε, δεν σε ρώτησα. Πού χαλεύσει, εδώ σε κάτι και τι που παρά. Αύριο ορκίζει τους βουνός μου εδώ, στο κέντρο νιωστέκτος. Ήρθα να τον ειδώ και να τον πάρω μαζί, αφού παίρνει άλλα συμπόζια. Ξέρεις που είναι το κέντρο. Εδώ λίγο παρακάτω, από εδώ που είναι. Ξέρεις που είναι και το ξενοδοχείο, Θεοξένια, ακρούθαμη, από εκεί πυρώ και εγώ για τον πλήρω. Έφτασαμε, τον έδειξα το ξενοδοχείο, τον χειρέτησα και προχώρησαμε για τον πλήρω. Θα μου επιτρέψετε να διαβάσω μια επιστολή που έστειλαν τα παιδιά του, ο Χάρης και η Κατερίνα Βούρκα. Είναι δύσκολο να μιλήσουμε για την Κοζάνη, μια πόλη στην οποία δεν ζήσαμε. Έχουμε ωστόσο κάποιες έντονες παιδικές αναμνήσεις, το σπίτι της γιαγιάς με τη δίφυλη ξύλινη πύλη, την μεγάλη αυλή με το φούρνο και την εξωτερική τουαλέτα, το στάβλο για το άλογο δίπλα στο σπίτι, το ημιυπόγειο που μας έπλεπτε η κοιχιά με τον πλάστη, πάνω στο ξύλινο στρογγυλό τραπέζι, τα γευστικά φρέσκα σταφύλια από το χωράφι του παππού, την κοντινή εκκλησία του Αγίου Δημητρίου στη γειτονιά. Επίσης, κάποιες ιδιαίτερες εμπειρίες διαφορετικές από την Αθήνα που μεγαλώσαμε. Τις απόκριες με τους φανούς, τα τακίμια, τα κάρα που έσαιρναν ανάλογα στον δρόμο, την ευωδία του φρέσκου ψωμιού από το μικρό φούρνο, όπου έφτανες από έναν δρόμο λαβύρινθο για ένα μικρό παιδί, αλλά και τις συζητήσεις του μπαμπά με γνωστούς από τη Κοζάνη, οι οποίες άρχισαν με το «Τι νους πηδείς εσύ» και μια ατέλειωτη ανθρωπογεωγραφία που ακολουθούσε με πολύπλοκες προεκτάσεις για το μικρό μυαλό ενός παιδιού. Έστω κι αν έφυγε από την Κοζάνη, ο μπαμπάς διατήρησε με θέρμη τις φιλίες της μνήμης, τη διάλεκτο μιας πόλης στην οποία είδε το φως, μεγάλωσε, σπούδασε, αγάπησε, παντρεύτηκε. Διατήρησε για όλη του τη ζωή τη λεπτή, διακριτική αίσθηση του χιούμορ, τόσο χαρακτηριστική των Σούρδων, ανθρώπων οι οποίοι ακόμη και μέσα σε δύσκολες συνθήκες έβρισκαν τον τρόπο να ανυψώσουν το ηθικό όλων με αυτό τους το χάρισμα. Ένα άλλο χαρακτηριστικό του που θα θέλαμε να τονίσουμε ήταν η απαράμιλη ευγένειά του και ο ειλικρινής συμβασμός σε κάθε συνομιλητή που είχε, διαζώσεις ή διαδικτυακά. Διάβαζε καθημερινά και είχε αποκτήσει εγκυκλοπαιδικές γνώσεις σε βάθος με αγάπη στο θέατρο, το κινηματογράφο, τη μουσική, τις εικαστικές τέχνες.
Ωστόσο, είχε την υπομονή να ακούει τα επιχειρήματα της άλλης πλευράς, έστω και στην περίπτωση που δεν συμφωνούσε ή μάλλον ιδιαίτερα τότε. Από πολλές πλευρές μας έδωσε μαθήματα πολιτιστικής αλλά και πολιτικής αγωγής, πέρα και πάνω από τα παντοδύναμα τότε κόμματα, με τις ισοπεδωτικές δομές τους. Εδώ, με τα κείμενά του, άνθρωποι, μνήμες και γεγονότα της Κοζάνης αναβιώνουν και παραδίδονται σαν ζωντανή παρακαταθήκη για τους παρόντες και μελλοντικούς πολίτες αυτής της ιδιαίτερης πόλης. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα τη Δήμητρα Καραγιάννη και τις εκδόσεις Παρέμβαση για την εξαιρετική ποιότητα συνεργασίας και την ενέργεια που κατέβαλε καθ' όλη τη διάρκεια της προετοιμασίας. Να υπογραμμίσουμε την επεριόριστη ευγνωμοσύνη μας σε όλους τους ομιλητές για την προθυμία και τον ενθουσιασμό τους να προλογίσουν την έκδοση αυτής στη σημερινή εκδήλωση. Είναι γνώστες της κοζανίτικης διαλέκτου, ενεργοί πολίτες και φίλοι του. Εμείς απλά λυπούμαστε που οι οικογενειακές και επαγγελματικές υποχρεώσεις μας κράτησαν σήμερα μακριά σας. Ίσως να αναδείξαμε κάποιες προσωπικές πτυχές του ανθρώπου που υπήρξε ο πατέρας μας, που έφυγε και μας λείπει αφάνταστα. Καλό ταξίδι και καλή διαμονή στη νέα σου ουράνια πολιτεία. Είμαστε σίγουροι ότι διατήρησες και διέδωσες το πνεύμα της πόλης που αγάπησες. Χαρίσιος και η Κατερίνη Βούρκα. Μπράβο. Κλείνοντας, θα ήθελα να καλέσω την κυρία Φωτεινή Τιμάκη, σύζυγο του Δημήτρη Βούρκα, να πει 2 λόγια. Ανάμεικτα τώρα είναι τα συναισθήματά μου σήμερα. Νιώθω μεγάλη συγκίνηση, αλλά και χαρά που τιμήσατε τον Τάκη με την παρουσία σας. Για μένα δεν είναι απλά μια παρουσίαση του βιβλίου του, είναι και ένα μνημόσυνο γι' αυτόν στην πόλη που γεννήθηκε και μεγάλωσε. Στην πόλη που την κουβαλούσε μέσα του όπου και αν βρισκόταν. Τι να πω εγώ για τον Δημήτρη, Τάκη για την Κοζάνη, 30 χρόνια κοινής ζωής με έναν Κοζανίτη. Σαν χαρακτήρα τον διέκρινε πάντα η ντομπροσύνη, η μπέσα και το φιλότιμο που διέπεται η πλούσια η γενιά αυτή. Στο Βρίνιο έζησε περίπου 40 χρόνια. Απέκτησε φίλους, κάποιοι είναι εδώ σήμερα, αγαπήθηκε και αγάπησε, δραστηριοποιήθηκε πολιτιστικά, ενσωματώθηκε κοινωνικά, αλλά μέσω του βαθιά ένιωθε πάντα Κοζανίτης, Μακεδόνης. Ένιωσα από την αρχή που τον γνώρισα ότι αγαπούσε πολύ την Κοζάνη και ότι του έλειπε πάντα. Γι' αυτό όταν μπορούσαμε την επισκεπτόμασταν. Ιδιαίτερα όταν κι εγώ συνταξιοδοτήθηκα, την επισκεπτόμασταν πιο συχνά και εμένα με περισσότερο. Και έτσι του δόθηκε η ευκαιρία να έρθει σε επαφή με τους συμπατριώτες του Κοζανίτες. Δεν θα ξεχάσω τις ατέλειωτες συζητήσεις με συγγενείς και φίλους για την παλιά Κοζάνη που την έψαχνε οπουδήποτε όταν ερχόμασταν. Άλλαξε η Κοζάνη, έλεγε. Τις συνήθειες της Κοζάνης τις είχαμε και στη ζωή μας, ιδιαίτερα την κοζανίτικη κουζίνα. Με έκανε και εμένα Κοζανίτης, θα θέλω να σας πω. Οτιδήποτε κοζανίτικο τον ενθουσίαζε. Χαιρόταν πάρα πολύ όταν συναντούσε κάποιον Κοζανίτη, σε οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδας, ακόμα και αυτοκίνητα με πινακίδες της Κοζάνης αν έβλεπε. Στην καθημερινή μας κουβέντα, παρόλο που δεν μιλούσε στο κοζανίτικο γλωσσικό ιδίωμα, δεν έλειπαν λέξεις από αυτό. Θα κουλουριάσω ένα χαλβά, έλεγε. Το άρεσαν πολύ τα γλυκά. Αυτή είναι σούκλα καραγατσίσια, έλεγε κάποτε. Αυτός είναι πιστερά. Αυτός είναι ασβόστος και πολλά άλλα. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης του έδωσαν ευκαιρία να επικοινωνήσει με τους Κοζανίτες περισσότερο. Ψάχνοντας για φίλους στο Facebook, οι περισσότεροι ήταν νεότεροι από αυτόν ή νεαρής ηλικίας. Ρωτώντας όμως τι νοσπίτι είσαι, ερχόταν σε επαφή και μάθαινε και για τους μεγαλύτερους φίλους και συγγενείς. Έτσι κάπως άρχισε να ανεβάζει διάφορα διηγήματα και μνήμες από την παλιά κυρίως Κοζάνη στο κοζανίτικο γλωσσικό ιδίωμα. Δεν είχε σκοπό να γράψει βιβλίο,
Με την παρότρινση φίλων και κυρίως της φίλης μας της Τάσας, άρχισε να σκέφτεται σοβαρά. Δυστυχώς όμως δεν πρόλαβε. Ευχαριστώ πολύ την Τάσα που με βοήθησε να επιλέξουμε τα κείμενα και την Ιωάννα, τη φίλη Ιωάννα, που με βοήθησε να τα αναζητήσουμε στο διαδίκτυο. Ευχαριστώ θερμά τους ομιλητές που δέχτηκαν με μεγάλη προθυμία την πρόσκλησή μου να μιλήσουν. Την Εύη Κυρατσού, το Θόδωρο το Λάκα Ξάδερφο Κουτάκη, το Γιάννη Νεβεσιώτη και το Χριστόβουλο Χριστοδούλου. Ήταν όλοι τους αγαπημένα πρόσωπα για τον Δημήτρη. Σας ευχαριστώ πολύ όλους που τιμήσατε τον Δημήτρη σήμερα εδώ. Ξέρω ότι σήμερα είναι η ψυχή του εδώ. Χαίρεται με τον τρόπο της και μας χαίρεται. Για την συλλογή του έργου του σε ενιαίο βιβλίο είναι άλλη μία ένδειξη της αγάπης του για τον τόπο του. Και πάλι σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Με συγχωρείτε πολύ. Θα ήθελα να δώσω το λόγο στον κύριο Χριστοδούλου και αν κάποιος άλλος θέλει επίσης να πει δύο κουβέντες. Να σας πω συγχαρητήρια. Και συγχαρητήρια στο συγχωρημένο του Δημήτρη, γιατί είστε 80% κουλαρίτσα. Μια χαρά πάει το ιδίωμα. Πρόσεξε. Πάλι συγχαρητήρια. Και να είναι να παπτάρεις όλοι. Καλησπέρα και από μένα. Με τον Τάκη του Μακαρίτη ήμασταν από μικρά παιδιά φίλοι. Από τον υπηαγωγείο ακόμα. Και είχαμε δασκάλα την κυρία Τερψιχώρη, η οποία τον υπηαγωγείο ήταν απέναντι από τον Άγιο Νικόλαο. Τώρα είναι κάτω το φάνη πάνη εκεί πέρα. Στο δημοτικό ήμασταν μαζί. Μάλιστα έδωσα στην κυρία μια κατάσταση της 6ης Δημοτικού Σχολείου που ήμασταν όλοι συμμαθητές. Με τον Τάκη κάνουμε πολλά γλέντια. Ξενυχτούσαμε, πηγαίναμε καντάδες, χορεύαμε στα πάρτι. Με τον Τάκη είχαμε δημιουργήσει και μια ποδοσφαιρική ομάδα της γειτονιάς, στο Κεραμαριό. Στην αρχή παίζαμε, που είναι ο χαμηλός Αγιάς Αγία Σωτήρα, ήταν μια αλάνα εκεί πέρα και εκεί παίζαμε μπάλα και μας προπονούσε ο Κωνσταντίνος Τηλιανού, ο αρχηγός ο λεγόμενος, ο Θόδωρος που ξέρει, ο Κωνσταντούλης, και ο Γιάννης που έπαιζε στον Άρη Θεσσαλονίκης, ο Ρεντούζης, Τριανταφύλου. Έδωσα τη φωτογραφία στην κυρία για να θυμάται ότι παίζαμε μαζί ποδόσφαιρο. Και δημοσίευσα και μία εφημερίδα, μία φωτογραφία στην εφημερίδα του Ελεύθερου Λόγου το 1922, που αναφέρω μέσα όλα τα ονόματα που παίζαμε μπάλα μαζί. Ήταν εξαιρετικός άνθρωπος, ήταν γλεντζές, και το 1959 στο υπόγειο του Ταρτάρα εκείνης της εποχής ήρθε ο Καζαντζίδης και η Μαρινέλα. Καθίσαμε μέχρι τέλος που τελείωσε όλη η εκδήλωση και ο Τάκης παρακάλεσε τον Καζαντζίδη και τη Μαρινέλα και βγήκαμε φωτογραφία όλοι μαζί. Αυτή η φωτογραφία υπάρχει σε κάνα 2 ταβέρνες, βρίσκεται και στο σύλλογο του Λάκου του Μάγκανη. Λοιπόν, και βρισκόταν και κάποτε στην εφορία ένας φίλος που αγαπούσε τα τραγούδια του Καζαντζίδη της Μαρινέλας, δεν ξέρω πού βρήκε τη φωτογραφία, και την είχε μυρτισμένη δίπλα στο γραφείο του. Και όλοι το ρωτούσαν πού και πώς και βρέθηκε. Τον θυμόμαστε, να είναι καλά εκεί που βρίσκεται, ήταν φίλος εξαιρετικός και αγαπητός. Όλα τα παιδιά συμφωνούσαμε, πολύ μαλώναμε, ο Τάκης ήταν σοβαρός και προσπαθούσε να μας συμφιλιώσει. Ήταν τέτοιος χαρακτήρας εξαιρετικός.
να είναι καλά και πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.